Η νύχτα έπεσε, δίνοντας την έναρξη σε έναν αγώνα παράνομου κέρδους αλλά και παθών στα σοκάκια, τα καμπαρέ και τα μπαρ του Bronx. Σιγά σιγά κάνουν την εμφάνισή τους κάθε λογής κακοπιά αλλά και ημικακοπιά στοιχεία. Δεν θα ήταν 4 η ώρα όταν ο κύριος Ζακ Χαμπίμπ Οκόνορ, ο οποίος αξίζει να σημειωθεί ότι είναι γεννημένος στο Λίβανο από μάνα Γαλλίδα και πατέρα Σκοτσέζο με ιρλανδικές καταβολές, ξεκίνησε για το ξακουστό για τις πόρνες του καμπαρέ La Merde. Αφήνοντας πίσω του το δευτεροκλασσάτο ξενοδοχείο που διαμένει προσωρινώς, ξεκίνησε με τη μεσαίου κυβισμού μηχανή του, σαν να ήξερε ότι κάπου εκεί στα σοκάκια θα γινόταν μάρτυρας ενός συνηθισμένου για τα σοκάκια του Bronx φόνου. Γι' αυτό γιατί καθ' όλη τη διάρκεια της περιπλάνησης του δεν έπαψε ούτε λεπτό να κοιτάει από τους καθρέφτες αλλά και πίσω του, φοβούμενος μια ευνηδιαστική επίθεση κακοποιών. Σε κάποια στιγμή ο κύριος Ζακ Χαμπίμπ Οκόνορ παρκάρει τη μηχανή του και γέρνει πρόχειρα σε έναν πρόχειρα βαμμένο τοίχο για ένα πρόχειρο κατούριμα. Ενώ τίναζε τις εναπομέναντες στάλες ούρων, άκουσε σχεδόν δίπλα του τις απεγνωσμένες φωνές οικεσίας μιας νεαρής δεσποινίδος. «Βοήθεια! Σε παρακαλώ, άφησέ με! Δεν έχω ούτε πρίκα! Εμένα ποιος θα με πάρει, μου λες? Βοήθεια! Σκάσε μωρί, καριολάκι! Τελειώνουμε!» Ζυγώνοντας, ο Ζακ Χαμπίμπ Οκόνορ έγινε αντιληπτός από τον επίδοξο ληστή αλλά και από το θύμα. Αστραπιαία όπως συνηθίζεται και με μία μόνο κίνηση, ο κακοποιός βάζει τον πιστόλι του στον κρόταφο της νεαράς. Χωρίς δεύτερη ευκαιρία βγάζει τον πιστόλι του και ο Ζακ Χαμπίμπ Οκόνορ. «Άσε τη γυναίκα ελεύθερη», είπε ο Χαμπίμπ στο ληστή με αποφασιστικότητα έμπειρου πολιτικού. «Να κατεβάσεις το όπλο σου, κάτι μπορεί να γίνει», απάντησε ο ληστής με περίσσιο θράσος. «Σύμφωνοι», είπε ο Ζακ Χαμπίμπ και κατέβασε το όπλο του. «Χα! Κορόιδο! Την πάτησες», είπε ο ληστής και ξέσπασε σε γέλια ιστερικού επεισοδίου. Μα καθώς γελούσε ο ληστής, βρίσκει την ευκαιρία η μικρή νεαρή δεσποινίδα και καταφέρνει μια αγωνιά στο στομάχι του ληστή. Ο Ζακ Χαμπίμπ Οκόνορ σκύψει να σηκώσει το όπλο του, αλλά ήταν πλέον αργά. Κατρακαμπάου! Ο ληστής είναι κάτω. Σηκώνοντας το κεφάλι του Χαμπίμπ Οκόνορ, βλέπει το νεαρό υποψήφιο θύμα να κρατά το όπλο του ληστή και να κοιτά το Χαμπίμπ με περιφρόνηση. «Τα καταφέρνω και μόνη μου», είπε η νεαρή δεσποινίδα με ύφος άκρος επιδεικτικό. «Είμαι εγωιτευμένος από την έκβαση αυτής της περιπέτειας. Μου αρέσουν οι γυναίκες με το αίσθητο της αυτοσυντήρησης ανεπτυγμένο», αποκρίθηκε ο Ζακ Χαμπίμπ Οκόνορ καταγοητευμένος. «Τι λες, πάμε για ένα ποτό σε ένα καμπαρέ εδώ γύρω?» «Γιατί όχι», είπε η νεαρή δεσποινίδα. «Άλλωστε έχω όρεξη για βερμούτ απόψε». Έτσι λοιπόν ξεκινήσαν για το καμπαρέ Καβάλα στη μεσαίο κυβισμού μηχανή του Ζακ Χαμπίμπ Οκόνορ. Αφού φτάσανε στο καμπαρέ La Merde και άφησαν τα ποτά τους στην καταρόμπα, με το αζημίωτο φυσικά κατευθύνθηκαν προς το συνήθες τραπέζι του κυρίου Ζακ Χαμπίμπ Οκόνορ. Τα ποτά διαδέχονταν το ένα το άλλο και περίμεναν η παράσταση να αρχίσει. «Για που είσαι, καλή μου!» Δύο πανύψηλες γυναίκες, γυναικείες υπάρξεις, βγήκαν πάνω στη σκηνή και λίκνιζαν το κορμί τους στο ρυθμό του κομματιού. Το χειροκρότημα έγινε ακόμα πιο δυνατό καθώς οι κοπέλες πέταξαν τους πισόδες μου που έκρυβε μόλις τις ρόγες τους. «Πετάξτε τα όλα, όλα!» φώναζε το κοινό. Μόλις πέταξαν και τα στριγκάκια, το χειροκρότημα έγινε κοφαντικό. Ο κύριος Ζακ Χαμπίμπ Οκόνορ πήρε αγκαζέ την κυρία Λακ και πήγαν σε ενοικιαζόμενα δωμάτια του καμπάρε.